Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, παρουσιάζουμε σήμερα τις θέσεις μας και ανοίγουμε έναν ουσιαστικό διάλογο με τους πολίτες, με τις καταναλωτικές οργανώσεις, με το τραπεζικό σύστημα για το μείζον θέμα των κόκκινων στεγαστικών δανείων. Ένα θέμα που απασχολεί σήμερα εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες και Ελληνίδες, που είτε αδυνατούν να εξοφλήσουν, να πληρώσουν τις δόσεις τους λόγω των συνεπειών της κρίσης και αντιμετωπίζουν τον κίνδυνο να χάσουν τα σπίτια τους, είτε είναι σήμερα συνεπείς, αλλά ζουν με την ανασφάλεια για το αν θα καταφέρουν και στο επόμενο διάστημα να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους. Και θέλω πριν ξεκινήσω να συγχαρώ την κοινοβουλευτική ομάδα της Δημοκρατικής Συμπαράταξης για την πολύ σοβαρή και υπεύθυνη δουλειά που έκανε προκειμένου να είμαστε σήμερα εδώ ενώπιόν σας και ιδιαίτερα στελέχη της Δημοκρατικής Συμπαράταξης που δούλεψαν για αυτή την προσπάθεια και θέλω να κάνω ονομαστική αναφορά στον Παντελή Καμά και στον Βαγγέλη Βότση. Θα μου επιτρέψετε όμως πριν πω στην ουσία της σημερινής συζήτησης να κάνω μια μικρή πολιτική παρένθεση λόγω της συγκυρίας. Διότι σε λίγες ημέρες εδώ στη Βουλή θα γίνει μια ακόμα προσπάθεια για τη συγκρότηση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει από την αρχή ότι η Δημοκρατική Συμπαράταξη στηρίζει κάθε προσπάθεια για τη ρύθμιση του ραδιοτηλεοπτικού τοπίου με βάση τις συνταγματικές προβλέψεις και βέβαια τον αποφασιστικό ρόλο της ανεξάρτητης αρχής. Πετύχαμε με τις προσπάθειές μας να ακυρώσουμε τα κυβερνητικά σχέδια για το μαύρο στα κανάλια και τον έλεγχο της ενημέρωσης. Υποχρεώσαμε τον κύριο Παπά να καταργήσει τις αντισυνταγματικές του ρυθμίσεις, να αποδώσει τις πλήρεις αρμοδιότητες στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, κατοχυρώνοντας δε και τη σύμφωνη γνώμη αυτού σε όλα τα στάδια της διαδικασίας. Η εξέλιξη αυτή πρέπει προφανώς να οδηγήσει στη συγκρότηση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης, με πρόσωπα όμως υψηλού κύρους και συνενετική λογική, σύμφωνα άλλωστε με τις επιταγές του Συντάγματος. Προτείναμε πριν από λίγες ημέρες ως πρόεδρο ένα πρόσωπο αδιαφυσβήτητου κύρους και ευρείας αποδοχής, τον καθηγητή κύριο Γιώργο Σωτηρέλη. Θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να συγκροτηθεί η ανεξάρτητη αρχή και να προχωρήσει ο διαγωνισμός χωρίς τις καθεστωτικές παρεμβάσεις Παπά και χωρίς τους περιορισμούς στον αριθμό των καναλιών. Εδώ όμως κρίνονται όλοι. Και η Νέα Δημοκρατία πρέπει να εγκαταλείψει την άγονη στάση της που ουσιαστικά οδηγεί συνειδητά στο να αναπαραχθεί η ασυδοσία στο ραδιοτηλεοπτικό τοπίο. Και βέβαια ο ΣΥΡΙΖΑ θα πρέπει να εγκαταλείψει κάθε σκέψη για έλεγχο του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης και νέες μεθοδεύσεις που θα έχουν στόχο τον έλεγχο της ενημέρωσης, γιατί αυτό θα είναι ένα πολύ βαρύ πλήγμα στην ίδια τη δημοκρατία μας. Ο ελληνικός λαός μας παρακολουθεί και μας κρίνει όλους. Κυρίες και κύριοι, η ελληνική οικονομία, η πραγματική οικονομία, αλλά και τα νοικοκυριά, βιώνουν σήμερα τις δραματικές συνέπειες της κυβερνητικής ανικανότητας και των επιλογών των ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ που μας γύρισαν πάρα πολύ πίσω και μας οδήγησαν στο τρίτο μνημόνιο. Η ύφεση, η ανεργία, οι περικοπές της συντάξης, οι φόροι παντού δημιουργούν ένα εφιαλτικό περιβάλλον αυτή τη στιγμή. Ο ανασχηματισμός, η αλλαγή ή η ανακύκλωση κάποιων προσώπων σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να σώσει μια κυβέρνηση που είναι πολιτικά χρεοκοπημένη και κοινωνικά απομονωμένη. Πόσο μάλλον όταν αποδεικνύεται ότι ο κύριος Τσίπρας είναι ολοκληρωτικά δέσμιος του ακροδεξίου συνεταίρου του, αλλά και των εσωκομματικών του ισορροπιών. Και επιστρέφω μετά από αυτή την μικρή παρένθεση σε αυτό το τόσο σημαντικό θέμα που θέλουμε να αναλύσουμε σήμερα. Είναι πολύ χαρακτηριστικά τα στοιχεία της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων. Το 50% των Ελλήνων φορολογουμένων έχει σήμερα ληξιπρόθεσμες οφειλές. Το 20% των φορολογουμένων αντιμετωπίζουν άμεσο κίνδυνο κατασχέσεων ή αναγκαστικών μέτρων ίσπραξης εναντίον τους. Το 10% έχει ήδη υποστεί κατασχέσεις ή αναγκαστικά μέτρα.
Πέρα όμως από τα χρέη προς το δημόσιο, δυστυχώς αυξάνονται και τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία, 25 δις ευρώ, και ακόμα και προς τις ΔΕΚΟ, 3 δις προς τη ΔΕΗ είναι σήμερα οι οφειλές. Πριν από λίγες μέρες δε ακούσαμε για άλλη μια φορά την κραυγή απόγνωσης των συνταξιούχων. Κανείς πια δεν μπορεί να περιμένει τίποτα από αυτή την κυβέρνηση. Αντίθετα, η αδυναμία εξόδου από τα μνημόνια και την κρίση, η ανικανότητα και η αναποτελεσματικότητα επιδεινώνουν το κλίμα και τις συνέπειες στα ελληνικά νοικοκυριά. Η προστασία της περιουσίας των Ελλήνων αποτελεί θεμελιώδη υποχρέωση της πολιτείας. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει με τη σημερινή κυβέρνηση. Γι' αυτό η Δημοκρατική Συμπαράταξη διεκδικεί την αλλαγή των πολιτικών συσχετισμών, ώστε να επιβάλλει την αναγκαία εθνική γραμμή εξόδου από τα αδιέξοδα που βρισκόμαστε σήμερα, αλλά ταυτόχρονα να επιβάλλει και την εθνική συνεννόηση για να μπορέσει αυτή η γραμμή να υλοποιηθεί. Πρωτεύων ζήτημα αυτής της εθνικής γραμμής, καθοριστικό για την ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας, είναι η αντιμετώπιση του ιδιωτικού χρέους που τίνει να αγγίξει και να ξεπεράσει το δημόσιο χρέος. Σήμερα προσεγγίζουμε το πρώτο ειδικότερο ζήτημα του ιδιωτικού χρέους, που είναι αυτό των ληξιπρόθεσμων στεγαστικών δανείων. Μέσα στο επόμενο διάστημα, σε συνεργασία με τις επαγγελματικές οργανώσεις, θα παρουσιάσουμε και τις θέσεις μας για τη διαχείριση των κόκκινων επιχειρηματικών δανείων, με κριτήρια την αποκατάσταση της βιωσιμότητας των επιχειρήσεων, αλλά και την προστασία της απασχόλησης σε αυτές. Το θέμα που συζητάμε σήμερα αφορά πολύ μεγάλη μερίδα των συμπολιτών μας, που ενέχονται είτε ίδιοι ως πρωτοφυλέτες, αλλά και ως εγγυητές, σε δάνεια που δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν. Πολίτες που δεν είναι συνειδητά κακοπληρωτές, αλλά αντιμετωπίζουν έντονα προβλήματα λόγω της κρίσης, της ανεργίας, της μείωσης μισθών και συντάξεων, της αύξησης των φόρων και επιπλέον βιώνουν την τεράστια ανασφάλεια για τον κίνδυνο απώλειας της πρώτης κατοικίας τους. Και αυτό το πρόβλημα έχει τις ρίζες του στη διακυβέρνηση 2-4-2-9 της Νέας Δημοκρατίας, με στοιχεία, θα σας παρουσιαστούν στη συνέχεια οι πίνακες, αφού τότε δημιουργήθηκε η φούσκα με τις αξίες των ακινήτων και οδηγήθηκαν οι πολίτες σε έναν υπερδανισμό για την απόκτηση του αγαθού της οικογενειακής στέγης. Εξάλλου είναι ενδεικτικό ότι το μεγάλο πρόβλημα αφορά δάνεια τα οποία χορηγήθηκαν εκείνη την περίοδο. Θέλω εδώ να επισημάνω ότι οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ πήραν από την αρχή μέτρα για την προστασία της πρώτης κατοικίας των μικρών και μεσαίων νοικοκυριών, το τονίζω αυτό, από πληστηριασμούς. Τόσο με τον νόμο που έγινε γνωστός ως νόμος Κατσέλη, ο οποίος ήταν και είναι νόμος ΠΑΣΟΚ, ο 3869 του 10, όσο και με μια σειρά ειδικών νομοθετικών παρεμβάσεων. Αντίθετα, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ συμφώνησε με την Τρόικα για τη δυνατότητα πώλησης των στεγαστικών δανείων σε ξένα funds και περιόρισαν δραστικά την προστασία της πρώτης κατοικίας και μάλιστα με ημερομηνία λήξης 31/12/2017. Το αποτέλεσμα αυτής της πολιτικής ποιο ήταν? Τι κατάφεραν? Από το κανένα σπίτι σε χέρια τραπεζίτη, στους ομούς εκβιασμούς των funds, που στην ουσία τι λένε στους δανειολήπτες? Πληρώστε, ξεχρεώστε, αλλιώς κανένα σπίτι σε χέρια ιδιοκτήτη. Είναι αυτό αριστερή πολιτική? Κυρίες και κύριοι, δεν μπορεί κανείς να διαφορεί για αυτή την κατάσταση. Ιδιαίτερα όταν οι πληστηριασμοί καταστρέφουν τους δανειολήπτες, υπονομεύουν τις προοπτικές της ανάπτυξης, εκμηδενίζουν τις αξίες των σπιτιών και πολλαπλασιάζουν τις αδυναμίες τελικά του τραπεζικού συστήματος. Η Δημοκρατική Συμπαράταξη ως προοδευτική δύναμη στην ελληνική κοινωνία παρουσιάζει σήμερα μία πρόταση επίλυσης του προβλήματος προς όφελος όλων, των δανειοληπτών, των τραπεζών και της οικονομίας γενικότερα. Η πρότασή μας, το τονίζω ξανά, αφορά τους μικρούς και μεσαίους δανειολήπτες. Όχι αυτούς που αξιοποίησαν την περίοδο της επίπλαστης ευημερίας για να αποκτήσουν μεγάλες περιουσίες και σήμερα θέλουν να τις κρατήσουν δωρεάν σε βάρος της κοινωνίας και της εθνικής οικονομίας.
Αυτοί είναι οι λίγοι που οι οφειλές τους είναι μεγάλο μέρος ως ποσό των κόκκινων δανείων. Η πρότασή μας αφορά αυτούς που γνήσια και αποδεδειγμένα αντιμετωπίζουν προβλήματα και όχι τους κακοπληρωτές, αυτούς που εκμεταλλεύονται την κρίση ενώ έχουν τελικά τη δυνατότητα να πληρώσουν. Βασίζεται σε μια κοινωνική συμφωνία. Σε μια συμφωνία όλων των συμπληρωματικών μέτρων που πρέπει να ληφθούν, συμφωνία μεταξύ δανειοληπτών και τραπεζών, ώστε οι αναγκαίες νομοθετικές παρεμβάσεις να είναι το αποτέλεσμα, το επιστέγασμα αυτής της συμφωνίας και να διασφαλίζεται η ισορροπία μεταξύ της οικονομίας και της κοινωνίας. Τα στελέχη της Δημοκρατικής Συμπαράταξης που δούλεψαν το σχέδιο θα παρουσιάσουν στη συνέχεια αναλυτικά τις προτάσεις μας. Θέλω να τονίσω ότι οι προτάσεις μας είναι αποτέλεσμα μελέτης των ποιοτικών στοιχείων του δανεισμού των πολιτών και δεν έγινε καθόλου πρόχειρα, αλλά στηρίζεται σε συγκεκριμένα ποσοτικά και ποιοτικά δεδομένα. Θέλω να σημειώσω ότι τα στεγαστικά δάνεια σε καθυστέρηση αντιπροσωπεύουν μόνο το 35% του συνόλου των δανείων σε καθυστέρηση. Από αυτό το 35%, το 10% των δανειοληπτών έχει το 50% της οφειλής των στεγαστικών δανείων. Είναι αυτή που σας έλεγα πριν. Η πρότασή μας απευθύνεται στο 90% των δανειοληπτών και πρόκειται για μικρές και μεσαίες ιδιοκτησίες με μικρά ποσά οφειλής. Χρειάζεται λοιπόν να επιλύσουμε το πρόβλημα για να αντιστραφεί η τάση αύξησης των δανείων, να σταθεροποιηθεί το πιστωτικό σύστημα και η ρευστότητα στην αγορά, που είναι εξαιρετικά κρίσιμο ζήτημα, και να επιδοθεί τελικά ένα αίσθημα ασφάλειας στους Έλληνες πολίτες. Κεντρικά σημεία της πολιτικής μας είναι, πρώτον, η πλήρης προστασία με πάγωμα της οφειλής όσο διαρκεί η κρίση για αυτούς που βιώνουν τη φτώχεια και τον κίνδυνο του κοινωνικού αποκλεισμού. Με λίγα λόγια, παράταση της ισχύως του νόμου 3869 για τις ευπαθείς ομάδες με νομοθετικές βελτιώσεις. Δεύτερον, η ρύθμιση των δανείων των μικρών και μεσαίων δανειοληπτών με πλαφόν καταβολής και χαμηλά επιτόκια. Τρίτον, το κούρεμα των οφειλών με βάση την εμπορική αξία των ακινήτων. Τέταρτον, η ακύρωση των καταχρηστικών ρυθμίσεων που έγιναν μονομερώς από τις τράπεζες μέσα στην κρίση και οδήγησαν σε αυξήσεις στα επιτόκια των δανείων. Πέμπτον, η διαγραφή των τόκων υπερημερίας για όσους ρυθμίζουν τα δάνειά τους. Έκτον, τα δάνεια που είτε έχει χορηγήσει το δημόσιο είτε έχει εγγυηθεί, όπως τα σεισμοδάνεια, θα πρέπει να ρυθμιστούν όπως οι υπόλοιπες κατηγορίες δανείων, χωρίς πανωτόκια και υπέρμετρες χρεώσεις. Έβδομο, ο απεγκλωβισμός των δανειοληπτών σε ελβετικό φράγκο από τις υπέρμετρες επιβαρύνσεις που επέβαλε η αλλαγή της ισοτιμίας του. Όγδο, τα κίνητρα για να παραμείνουν συνεπείς και οι σήμερα ενήμεροι δανειολήπτες. Έχουμε μία σειρά από κίνητρα που θα σας παρουσιαστούν στη συνέχεια. Ένατο, η κατηγορηματική αντίθεσή μας σε οποιαδήποτε πώληση στεγαστικών δανείων που αφορούν μικρές και μεσαίες ιδιοκτησίες σε funds, κάτι που θα οδηγούσε σε εκρηκτικά κοινωνικά αδιέξοδα και θα υπονόμευε τελικά τη σταθερότητα του τραπεζικού συστήματος. Τέλος, ο απεγκλωβισμός των δανειοληπτών, εργαζόμενων του δημόσιου τομέα και συνταξιούχων του δημοσίου από τις υπέρμετρα μεγάλες δόσεις στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων και εφαρμογή και σε αυτή την περίπτωση της κλασματικής δόσης ανάλογα με το εισόδημα και μείωση των επιτοκίων δανεισμού ώστε να υπάρξουν βιώσιμες λύσεις που θα επιτρέπουν την αξιοπρεπή διαβίωσή τους. Κυρίες και κύριοι, η έξοδος από την οικονομική κρίση αποτελεί σήμερα τον μεγάλο εθνικό στόχο. Δεν μπορούμε παρά να τον πετύχουμε με συλλογικό όραμα και κινητοποίηση όλων των παραγωγικών δυνάμεων αυτού του τόπου. Η εμπέδωση ενός κλίματος δικαιοσύνης και ασφάλειας στους πολίτες είναι το πρώτο βήμα. Η αλλαγή της ψυχολογίας στην οικονομία είναι το δεύτερο μεγάλο βήμα. Η πρότασή μας
ακριβώς αυτού τους στόχους έχει. Συνεργατικά και όχι ανταγωνιστικά, η οικονομία και η κοινωνία μπορούν να δομήσουν τους όρους εξόδου από το σημερινό αδιέξοδο. Η λύση που προτείνουμε είναι πραγματική, ρεαλιστική και δίκαιη. Δίνει κίνητρα ρύθμισης των χρεών, χωρίς να διαταράσσεται η ισορροπία του τραπεζικού συστήματος, αντίθετα ενισχύεται. Είναι μάλιστα ένας οδικός χάρτης που βάσιμα πιστεύουμε ότι μπορεί να οδηγήσει σε μείωση των κόκκινων στεγαστικών δανείων και πολύ μεγαλύτερη αποκλιμάκωση από αυτή που προβλέπουν οι μνημονιακοί όροι. Κυρίες και κύριοι, κλείνοντας, γιατί δεν θέλουμε να σας κουράσουμε, θέλουμε να ακουστεί η δική σας συμφωνή, θέλω να σας καλέσω όλους να συμβάλλετε σε αυτή την προσπάθεια. Να μας διορθώσετε, να μας αμφισβητήσετε, να προσθέσετε, να βοηθήσετε στη συνδιαμόρφωση αυτής της τόσο σημαντικής πρότασης σήμερα, αλλά σας καλώ να συνδιαμορφώσουμε ένα μέτωπο οι πολιτικές και κοινωνικές δυνάμεις, δημοκρατικό, προοδευτικό, που με σχέδιο θα μπορέσει να βγάλει τη χώρα από το αδιέξοδο και την κρίση. Σας ευχαριστούμε όλους που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας και είστε σήμερα εδώ.